Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Γεια σας αγαπούλες μου γλυκές, κοριτσάκια μου και αγοράκια μου. Είμαι η Θάλια και αν θέλεις να δεις πώς θα είναι το Παρασκευό Σαββατοκύριακό σου, δεν έχεις παρά να δεις αυτό το βιντεάκι. Αν έχει πέσει ειδικά στο φοριού σου, μπορεί να είναι και για σένα. Αν δεν σου ταιριάζουν οι ενέργειες επειδή είναι γενικό, ένα 5-6 λεπτά είναι, θα περάσει αγάπες μου γλυκές, ή ένα scroll. Αν σας αρέσουν όμως και θέλετε να γίνουν οι ενέργειες δικές σας, δεν έχετε παρά να αφήσετε ένα σχόλιο, να πατήσετε την καρδούλα στο TikTok, το like στο YouTube και αγάπες γλυκές, η ενέργεια θα γίνει δικιά σας. Αν σας αρέσουν αυτά που λέω, αυτά που γράφω, γιατί έχω γράψει στην κοινότητα και για τον Οκτώβριο που ξεκινάνε τα δύσκολα όπως σας έλεγα, και τις ημερομηνίες, ποιες είναι καλές για να διοργανώσετε το πρόγραμμά σας έτσι, να κάνετε τα σημαντικά ραντεβού σας, ποιες μέρες είναι καλές, ποιες είναι δύσκολες, ποιες είναι τυχερές και ποιες είναι άτυχες. Και αναγράφω και ζώδια, δηλαδή ανάλογα με το ζώδιό σας, διαβάστε το, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ξαναλέω, κάντε εγγραφές στο κανάλι μου στο YouTube, είναι Θάλια Ταρό, στο Instagram, μπορείτε να μου στείλετε έτοιμα φιλίας και στο Facebook, και φυσικά εδώ στο TikTok, στο καινούριο κανάλι είναι Θάλια Ταρό Official. Αγάπες γλυκές, όσοι θέλετε μια συνεδρία μαζί μου, δεν έχετε παρά να μου στείλετε μήνυμα και είναι το 697 049 1150. Μήνυμα στο Viber, μη μου κάνετε κλήσεις. Μη μου στέλνετε μηνύματα στο Instagram, μη μου στέλνετε μηνύματα στο TikTok. Αγάπες γλυκές, απαντάω σε πάρα πολλά μηνύματα στο Viber, μη μου προσθέτετε και άλλη δουλειά. Εσείς έχετε εμένα, θα στείλετε ένα μήνυμα. Εγώ όταν έχω να απαντήσω σε 50 μηνύματα στο Viber, σε πόσα στο Messenger, δεν μπορώ να κάθομαι να κοιτάω και Instagram, TikTok και ειδικά SMS, έτσι εκεί είναι που δεν τα ανοίγω καθόλου. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι ενέργειες θα πάρουμε από τους αγαπημένους μας ρούνους. Τα έχετε αγαπήσει και εσείς τα ρουνάκια πολύ. Και πάμε να δούμε, αγάπες μου γλυκές, τι μηνύματα θα πάρουμε. Λοιπόν, για να δούμε. Είναι πολύ ωραίος ρούνος, είναι τύχη, είναι ο Φεγγού, έχει να κάνει με τα υλικά αγαθά. Δηλαδή, αν σήμερα θέλετε να ζητήσετε αύξηση, τολμήστε το. Είναι η ανταμοιβή στις προσπάθειές σας. Είναι η βοήθεια. Δηλαδή, αν έχετε αδικηθεί σήμερα και μέσα στο Σαββατοκυριακό, είναι πάρα πολύ πιθανόν να δικαιωθείτε. Είναι ένας πολύ ωραίος ρούνος, έχει να κάνει με την τύχη, αγάπες γλυκές. Πάμε να δούμε και από τα αγαπημένα ταρό. Ανακατεύω όπως βλέπετε. Πώς θα είναι το τριήμερό μας Παρασκευή, Σαββάτο και Κυριακή, 4, 5 και 6 του μηνός. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πρώτη κάρτα. Θέλω λίγο, παιδιά, επειδή είπαμε βρισκόμαστε κάτω από την επιρροή της έκλειψης και της νέας σελήνης. Είπαμε ότι αυτός ο μήνας είναι ο μήνας των εκαθαρίσεων. Ό,τι είναι τοξικό, ό,τι είναι, μας ταλαιπωρεί, ό,τι δεν πάει καλά, είναι καλό να το ξεκόψουμε για να κάνουμε χώρο στο καινούριο. Αλλά θέλω να προσέχετε πολύ την επικοινωνία σας. Διαχωρισμοί που θα γίνουν είτε στο αισθηματικό κομμάτι, είτε στο επαγγελματικό, είτε σε φιλικό οικογενειακό, παιδιά, δεν επιστρέφουν. Θέλω λίγο προσοχή στην επικοινωνία σας. Βλέπω πάρα πολλοί από εσάς ή θέλετε να αλλάξετε πόρτα εργασίας, ή μπορεί ακόμα να θέλετε να αλλάξετε κάτι στο σπίτι σας ή και να αλλάξετε σπίτι. Βλέπω δηλαδή καινούργιες πόρτες, είτε έχουν να κάνουν με την εργασία, είτε έχουν να κάνουν με το σπίτι σας, ή μπορεί να θέλετε να κάνετε και επισκευές στο σπίτι, έτσι. Θέλω όμως λίγο προσοχή, αν θέλετε να νοικιάσετε ή να αγοράσετε σπίτι,
καλό είναι να προσέξετε τα ψηλά γράμματα στο συμβόλαιο, καθώς επίσης μήπως το σπίτι έχει κάποια, πώς να το πω, κάποιες ζημιές. Όσοι κάνετε πάλι επισκευή, λίγο να προσέχετε τους μάστορες. Δεν ξέρω γιατί, αισθάνεστε πολύ κουρασμένοι, πολύ ταλαιπωρημένοι, με προβλήματα στην επικοινωνία, κλείνεστε στον εαυτό σας, νιώθετε προδομένοι, νιώθετε ότι κανένας δεν σας καταλαβαίνει. Όλο αυτό, παιδιά, είναι και από τα αστρικά γεγονότα που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ αέρας μου βγαίνει εδώ. Διδυμάκια μου καλά. Θέλω να μου προσέχετε πάρα πολύ. Θέλω να μου προσέχετε πάρα πολύ. Καλό θα είναι να ακούτε και να μην μιλάτε, μην παίρνετε θέση. Έτσι κι αλλιώς αυτό ξέρετε να το κάνετε πάρα πολύ καλά. Γιατί μωρέ διδυμάκια μου γλυκά, πάλι θα σας κακολογήσουν χωρίς να φταίτε. Λοιπόν, ανάγκη για προχώρημα, ανάγκη για βελτίωση. Βλέπω κάποιοι θα βάλετε πολύ γερές βάσεις σε ό,τι έχει να κάνει με το επαγγελματικό σας κομμάτι. Βλέπω νέες γνωριμίες, παιδιά. Βλέπω και χωρισμούς, αλλά βλέπω καινούργιες γνωριμίες με πάρα πολύ αγάπη. Κάποιοι θα περάσετε πάρα πολύ όμορφα και βλέπω ότι θα γίνουν και ερωτικές συνευρέσεις. Για να δούμε και με την τραπουλίτσα μας αυτή. Τι έχει να μας πει. Γενικά έχετε πάρα πολλά εμπόδια στη ζωή σας και θέλω ξαναλέω, βγαίνει ο Άρης, θέλω λίγο προσοχή στην επικοινωνία. Λοιπόν, οι ευχές σας θα εκπληρωθούν. Βγαίνει το λιχνάρι, παιδιά μου. Οι ευχές σας θα εκπληρωθούν. Και για να δούμε και συμβουλές για εσάς που βλέπετε το βιντεάκι και θέλετε να δείτε. Πολύ ωραία, βγαίνουν οι μουσες. Λοιπόν, εμπνεύσεις θα έχετε, κάτι καλό θα ακούσετε. Τώρα οι εμπνεύσεις που θα έχετε είναι στον επαγγελματικό σας τομέα. Τολμήστε και θα καταφέρετε αυτό που ζητάτε. Για να τραβήξουμε ακόμα μία. Λοιπόν, ναι, θέλω λίγο προσοχή στην επικοινωνία και όλα θα πάνε θαυμάσια. Βλέπω καινούργιες γνωριμίες, θέλω προσοχή στην επικοινωνία, γιατί έχει εντάσεις αυτός ο καιρός. Θέλω λίγο να μου προσέχετε. Προσοχή στην υγεία, γιατί λοιμώξεις του αναπνευστικού, γενικά στο κεφάλι, δόντια, αυτιά, λαιμός, όλα αυτά επηρεάζονται και πάρα πολλοί από εσάς μπορεί να νιώθετε μετεωρισμό. Αυτά, αγάπες μου γλυκές, σας εύχομαι ένα υπέροχο τριήμερο, ένα φανταστικό, να το περάσετε όπως πραγματικά επιθυμείτε και ψηλά το κεφάλι. Να έχετε αγάπη και φως στη ζωή σας. Φιλάκια πολλά, καλή συνέχεια.